Την Κυριακή 10 Μαρτίου 2024, ο Ρηπατικός Σύλλογος της Έδεσας πραγματοποίησε μια όμορφη πεζοπορία στην περιοχή της λίμνης Πετρών. Η διαδρομή ήταν εύκολη, παραλίμνια και ξεκινώντας από τον Άγιο Παντελεήμονα της Φλόρινας, περάσαμε τον παλιό ανεμόμυλο, στην Ιερά Μονή Αγίου Παντελεήμονα, το εξοκλήσι της μεταμόρφωσης Σωτήρος και φτάσαμε στο Φρούριο Κάλε, επιστρέφοντας από την ίδια διαδρομή. Πρώτη μας στάση μετά την αναχώρηση από τη λίμνη του Αιγορίτιδα ήταν η Μονή του Αγίου Παντελεήμονα. Εδώ παρέα με τον Γιώργο, τον Περικλή, τη Λιάννα, την Ευσεβία, τον Θανάση, τη Γεωργία και τον Γιάννη που δεν το βλέπουμε εδώ, αλλά στην επόμενη φωτογραφία. Το αστείο της πορείας μας ήταν ότι παρκάραμε στη μία λίμνη, στη Βεγορίτιδα, για να επισκεφτούμε μια άλλη λίμνη, τη λίμνη Πετρών. Οι δύο λίμνες επικοινωνούν μεταξύ τους, υπόγεια, και απέχουν μόνο 3 χιλιόμετρα. Η συνολική επιφάνεια της λίμνης Πετρών κάλυπτει περίπου 12 τετραγωνικά χιλιόμετρα και βρίσκεται σε υψόμετρο 560 μέτρων. Πρόκειται για βαθύ λίμνη με μέγιστο βάθος στα 5 μέτρα και με μέσο βάθος στα 2,5 μέτρα, συχνά παγώνει κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Έχει σχήμα καρδιάς και το μήκος των ακτών φτάνει τα 13,5 χιλιόμετρα. Στα βόρεια της λίμνης αναπτύσσονται λόφοι, ενώ στα νότια, λίγο μετά τις όχθες, ξεκινάνε και τα χωράφια με τις καλλιέργειες της περιοχής, με προεξάρχον βέβαια το αμπέλι και η ιδιαίτερη ποικιλία το ξινόμαυρο που καλλιεργείται ιδιαίτερα εντατικά στο ιδιαίτερο κλίμα της περιοχής. Στις όχθες της λίμνης ζουν και αναπαράγονται πολλά είδη πουλιών, μεταξύ των οποίων είναι και ορισμένα σπάνια, όπως οι λαγκώνες που τις είδαμε και θα τις δείτε αργότερα, και αρκετά σπάνια βαλτόπαπια. Η λίμνη των Πετρών με τη Βεγορίτιδα μαζί ανήκουν στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Προστατευόμενων Περιοχών Natura, καθώς αποτελεί έναν ιδιαίτερα πλούσιο υγροβιότοπο. Μετά από διαδρομή μίας ώρας, προσεγγίσαμε την όχθη της λίμνης, όπου μπορέσαμε να τραβήξουμε ωραίες φωτογραφίες από τα πουλιά που κολυμπούσαν στις καλαμιές. Τα πιο αξιοπερίεργα από αυτά και σπάνια είναι οι λαγκώνες που διαβιούν στους ιδρυβαιότοπους της Πέλλας και της Φλόρινας. Το ενδιαφέρον με τις λαγκώνες είναι ότι κάθονται με τα φτερά τους ανοιγμένα και από μακριά φαίνονται σαν σταυρωμένες. Στο κέντρο της λίμνης, αμέριμνοι ψαράδες απλώναν τα δίχτυα τους, προσπαθώντας να αλλιεύσουν ό,τι γλίτωσε από τους πελεκάνους, τις αγριόπαπιες και τις άφθονες φαλαρίδες. Αφού φτάσαμε στην άκρη του αγροτικού δρόμου από την ανατολική πλευρά της λίμνης Πετρών, η ομάδα μας χώρισε στα δύο. Τα κόριτσια μας κινήθηκαν στην επιστροφή παραλίμνια, επισκεπτόμενες το εκκλησάκι της μεταμόρφωσης του Σωτήρος. Τα δε αγοράκια αποφάσισαν να πάρουν το δύσκολο δρόμο της ανηφόρας προς το Φρούριο Κάλε, που βρίσκεται σε ένα στρατηγικό σημείο ελέγχου της λίμνης και της διόδου προς τα βόρειο-δυτικά, που χρησιμοποιούνταν από τα ρωμαϊκά και βυζαντινά χρόνια στη διαδρομή από την Έδεσα προς το μοναστήρι, τη σημερινή Μπίτολα. Ας πούμε τώρα λίγα πράγματα για την ιστορία του Φρουρίου Κάλε στη λίμνη Πετρών. Στις αρχές της δεκαετίας του 30 η περιοχή ερευνήθηκε από τον αρχαιολόγο Αντώνη Κεραμόπουλο, ο οποίος υποστήριξε ότι το Κάλε υπήρξε αρχικά αρχαίο μακεδονικό φρούριο που επιδιορθώθηκε επί Ιουστινιανού τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Χρησιμοποιήθηκε σαν φρούριο και ίσως να χρησιμεύσε και σαν οικισμός από τους Βυζαντινούς. Περί το 10ο αιώνα πρέπει να έπεσε για αρκετές δεκαετίες στα χέρια του Βουλγάρου του Σαμουήλ, που κυριαρχούσαν την εποχή εκείνη έως και την περιοχή της Οχρίδας. Το 13ο αιώνα ανήκε στο δεσποτάτο της Υπήρου, όπως όλη η Δυτική Μακεδονία. Στα δε μέσα του 14ου αιώνα καταλήφθηκε από τους Σέρβους, του Στέφανο Ντούσαν, για λίγο χρονικό διάστημα. Από το σημείο του κάστρου Κάλε έχουμε πανοραμική θέα και προς το οροπέδιο του Αμιντέου, αλλά και ανατολικά προς την κορυφή πιπερίτσα του Καϊμάξαραν, που βρίσκεται πίσω από τα χαλάσματα του κάστρου. Την πιο ωραία θέα όμως προσφέρει η λίμνη των Πετρών. Όταν ο καιρός είναι καλός, η λίμνη αντανακλά ένα ανοιχτό πράσινο χρώμα, κυρίως λόγω του αβαθούς βυθού της.
Η εικόνα γίνεται ακόμα πιο μαγική όταν υπάρχουν βάρκες μες στο νερό και τα πουλιά μαζεύονται είτε στο κέντρο της λίμνης, είτε στη βορειοανατολική πλευρά, όπου βρίσκονται τα δέντρα. Απέναντί μας η κομμόπολη του Αμυντέου, μαζί με τα πολύ γόνιμα και ιδιαίτερα εδάφη που παράγουν το ξακουστό οξυνό μαύρο κράσι. Επιστρέφουμε και πάλι στο κάστρο Κάλε για να διαπιστώσουμε από ψηλά ότι δεν πρόκειται απλά για ένα ύψωμα, αλλά κάποτε ήταν ένας ακμάζων οικισμός του 9ου με 11ου αιώνα που είχε οχύρωση, σπίτια και ναό για θρησκευτικές εκδηλώσεις. Το καλύτερο που βλέπουμε σήμερα είναι ένα κτίσμα που είναι μια τρίκλητη βασιλική που ενδεχομένως εξυπηρετούσε τις θρησκευτικές ανάγκες της φρουράς του κάστρου. Όπως καταλαβαίνετε από τα πλάνα, το κάστρο έχει στρατηγική σημασία για να ελέγχει τη διάβαση από την Πίτολα προς τη Θεσσαλονίκη και κατ' επέκταση προς την Κωνσταντινούπολη. Εμείς εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία για να βγάλουμε υπέροχες φωτογραφίες προς το Καϊμάξαλαν, προς τη λίμνη και για να νιώσουμε για μια στιγμή πώς νιώθαν οι άνθρωποι οι οποίοι υπεράσπιζαν εκείνη την εποχή το συγκεκριμένο κάστρο. Τελευταίοι κατακτητές του συγκεκριμένου κάστρου υπήρξαν οι Σέρβοι του Στέφανου Ντούσαν, γιατί μετά οι Οθωμανοί το άφησαν να ρημάξει. Να και η καθιερωμένη φωτογραφία του Εώς Έδεσας σε κάθε κορυφή ή σε κάθε διαδρομή που πηγαίνουμε. Εκμεταλλευτήκαμε επίσης την ευκαιρία να βγάλουμε ωραίες φωτογραφίες με background τη λίμνη που θα μας μείνουν αξέχαστες. Μετά από το νοητό μας ταξίδι στην ιστορία της Δυτικής Μακεδονίας, έπρεπε να αρχίσουμε την κατάβαση επιτέλους από το Λόφο. Το πετρόδος του εδάφους έκανε την κατάβαση ιδιαίτερα επικίνδυνη, αλλά ευτυχώς η διαδρομή ήταν σύντομη. Σε 10 λεπτά ήμασταν κάτω και συναντηθήκαμε με τα κορίτσια που είχαν ξαποστάσει δίπλα στη λίμνη, εμπνεόμενες από τη γαλήνη της στιγμής. Όλοι μαζί πήραμε τον δρόμο του γυρισμού προς τον Άγιο Παντελεήμονα, απολαμβάνοντας εκεί ένα καφέ στη γειτονική λίμνη της Βεγορίδιδας και συζητώντας για τη σημερινή πορεία. Η επίσκεψη στη λίμνη Πετρών, σε συνδυασμό με την επίσκεψη στο Φρούριο Κάλε, ήταν ένα υπέροχο διάλειμμα στην καθημερινότητα του άγχους. Από τη μια πλευρά, ενταχθήκαμε στο φιλόξενο υδροβιότοπο της βορειοανατολικής πλευράς της λίμνης, που έχει πλούσια ορνηθοπανίδα και η λίμνη σε εκείνο το κομμάτι είναι γαλήνια. Από την άλλη, το Φρούριο μας μετέφερε νοητά στο 10ο αιώνα μετά Χριστού, όπου ο τόπος μας γνώρισε συνεχείς γεωπολιτικές μεταβολές από την κάθοδο των Σλαβικών φύλων και τη διαμάχη με τους Βυζαντινούς αυτοκράτορας.